Καλώς ήρθατε στο γατόσπιτο, εδώ που θα βρίσκετε πάντα συμβουλές υγείας και ευτυχίας για τις γατούλες σας. Για όλους τους καινούριους, εδώ ανεβάζουμε βίντεο κάθε Σάββατο στις 10:30 το πρωί και σήμερα πάμε να δούμε μερικά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε για να μας συμπαθήσει μία γάτα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από το δεδομένο. Όταν πλησιάζουμε μία γάτα που βρίσκεται σε έναν χώρο, μπαίνουμε στην περιοχή της. Αυτό σημαίνει ότι αυτόματα μέσα στο μυαλό της ξεκινάει η διαδικασία της αξιολόγησής μας. Οι γάτες, όπως όλοι ξέρουμε, είναι χωροκτητικές. Έτσι, αν εμείς αρχίσουμε να πλησιάζουμε με τον αέρα ότι μας ανήκει ο χώρος, φάουλ νούμερο 1. Πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι πλησιάζουμε σε ένα χώρο τον οποίο η γάτα τον θεωρεί οικείο. Οπότε τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να δείξουμε ότι δεν ανήκει σε εμάς. Ας υποθέσουμε τώρα ότι μπαίνουμε σε ένα σπίτι και ότι ο ιδιοκτήτης του σπιτιού και της γατούλας δεν έχει γατοποιήσει το χώρο του. Δεν έχει δώσει δηλαδή πρόσβαση στη γάτα του σε ψηλά σημεία μέσα στο σπίτι. Οπότε ουσιαστικά εκείνη τη στιγμή ανταγωνιζόμαστε με τη γάτα για το χώρο που υπάρχει στο πάτωμα, στον κάτω χώρο του σπιτιού. Οπότε μπαίνουμε εμείς στο χώρο, πλησιάζουμε τη γάτα, πάμε να τη χαϊδέψουμε, πηγαίνουμε από πάνω της, αυτόματα θεωρούμαστε απειλή. Και η γάτα φυσικά κάνει τα πάντα για να μας αποφύγει. Ποια είναι λοιπόν η σωστή προσέγγιση? Μπαίνουμε στο χώρο και καθόμαστε αμέσως. Δεν πηγαίνουμε από πάνω της, δεν την πλησιάζουμε, δεν απαιτούμε χάδι, δεν κάνουμε τίποτα. Ώρα για quiz. Έχουμε δύο ανθρώπους μέσα σε ένα χώρο. Ο ένας λέει: εμένα με αγαπάνε όλες οι γάτες, τις χαϊδεύω όλες. Μπαίνει λοιπόν στο χώρο με αυτόν τον αέρα, διεκδικεί χώρο. Και έχουμε και έναν άλλον άνθρωπο, ο οποίος λέει: είμαι αλλεργικός στις γάτες ή απλά εμένα δεν μ' αρέσουν οι γάτες και πάει κάθεται σε μια γωνία και παρακαλάει: σε παρακαλώ, μην έρθεις σε μένα, μην έρθεις σε μένα, μην έρθεις σε μένα. Σε ποιον θα πάει η γάτα? Καλά μαντέψατε, στον δεύτερο. Γιατί λοιπόν εξ αρχής δεν γινόμαστε ο δεύτερος αυτός άνθρωπος? Μπαίνουμε σε ένα χώρο, καθόμαστε σε ένα σημείο και αφήνουμε τη γάτα να έρθει σε εμάς. Τώρα, πάμε να δούμε πώς μπορεί να γίνει αυτή η ομαλή γνωριμία μας με τη γάτα. Όλα έχουν να κάνουν με τη χειραψία 3 σταδίων. Τι είναι αυτή η χειραψία? Πάμε να δούμε βασικά πρώτα τι δεν είναι αυτή η χειραψία. Δεν είναι το να πάμε κατευθείαν και να χαϊδέψουμε τη γάτα. Γιατί αυτό στο κάτω-κάτω είναι έλλειψη συνένεσης. Οπότε, τι πρέπει να έχουμε πάντα στο μυαλό μας? Να υπάρχει συνένεση από την γάτα. Πριν σας πω για τη χειραψία 3 σταδίων, κάντε μου και εσείς μια χειραψία πατώντας like σε αυτό το βίντεο. Κάντε subscribe σε αυτόν τον λογαριασμό αν σας ενδιαφέρει. Κάντε μου και ένα σχόλιο από κάτω για να γνωριστούμε και μεταξύ μας. Και τώρα μπορούμε να πάμε να δούμε τα 3 στάδια της χειραψίας που μπορείτε να κάνετε με αυτή την εν λόγω γατούλα. Πρώτο στάδιο της χειραψίας αυτής είναι να απομακρύνουμε οτιδήποτε μπορεί να θεωρηθεί ως απειλή. Για παράδειγμα, τα χέρια μας. Πρέπει να δείξουμε στη γάτα ότι την εμπιστευόμαστε. Όλα λοιπόν ξεκινούν με το βλέμμα. Ποια είναι η πιο σημαντική κίνηση ότι εμπιστευόμαστε τη γάτα? Το να κλείσουμε τα μάτια μας, υποθέτοντας ότι όταν το κάνουμε αυτό, η γάτα δεν θα μας επιτεθεί. Έτσι δείχνουμε ότι την εμπιστευόμαστε απόλυτα. Τι δεν κάνουμε? Δεν κοιτάμε ποτέ επίμονα. Με το να κοιτάμε επίμονα μία γάτα, αυτόματα την κάνουμε να νιώθει ότι απειλείται από εμάς. Χαλαρώνουμε λοιπόν τα μάτια μας και το βλέμμα μας και σιγά σιγά τα κλείνουμε και τα ξανανοίγουμε. Αυτό είναι το γατήσιο σ' αγαπώ. Σαν απάντηση θα πάρουμε είτε το να ανοιγοκλείσει και η γάτα τα μάτια της, είτε έστω μία μικρή χαλάρωση στο βλέμμα της. Έτσι περνάμε στο δεύτερο στάδιο της χειραψίας, το οποίο είναι η προσφορά. Τώρα πρέπει να προσφέρουμε κάτι στη γάτα το οποίο έχει τη μυρωδιά μας. Τα γυαλιά είναι μια πάρα πολύ καλή λύση γι' αυτό, καθώς έχουν τη μυρωδιά μας πάνω τους και προσφέροντας τα, αφήνοντας τα στο τραπέζι για παράδειγμα ή κάπου μπροστά της, η γάτα μπορεί να τα μυρίσει και είτε να τριφτεί με τα μουστάκια της και να αφήσει και εκείνη τη μυρωδιά της, είτε να τα μυρίσει και να απομακρυνθεί λίγο, το οποίο θα μας δείξει ότι είναι ok με αυτό. Τώρα λοιπόν έχουμε ανταλλάξει δώρα, έχουμε δείξει από απόσταση ότι υπάρχει εμπιστοσύνη. Οπότε τώρα μπορούμε να περάσουμε στο τρίτο και τελευταίο στάδιο της χειραψίας που είναι η πραγματική χειραψία. Η προσφορά δηλαδή του χεριού μας. Πώς δεν προσφέρουμε το χέρι μας? Λαποκή. Λίγο ένα λεπτό. Δεν πάμε να τη χαϊδέψουμε από πάνω. Θυμηθείτε ότι πρέπει να υπάρχει συνένεση σε όλη τη διαδικασία αυτή. Αν πάμε να κάνουμε αυτή την κίνηση, μην βλέπετε το Twinkie τώρα, σε μια γάτα που δεν μας ξέρει, η γάτα το παίρνει σαν απειλή. Οπότε πώς κάνουμε αυτό το βήμα? Παρουσιάζουμε το χέρι μας έτσι, δεν θα με αφήσει σήμερα, χαλαρό, και της επιτρέπουμε να έρθει κοντά και να μυρίσει το χέρι μας. Τι περιμένουμε σε αυτή την περίπτωση? Είτε θα μυρίσει το χέρι και θα απομακρυνθεί, είτε θα τρίψει τα μουστάκια της επάνω του.
Τώρα είμαστε εντάξει. Έχει γίνει η γνωριμία και μπορούμε να περάσουμε στο χάδι. Πάλι με προσοχή και βλέποντας πού μας οδηγεί η ίδια η γάτα να τη χαϊδέψουμε. Δεν πιέζουμε για περισσότερο χάδι και δεν χαϊδεύουμε σε σημεία που δεν μας έχει οδηγήσει η ίδια η γάτα. Σε πολλές γάτες αρέσουν τα χάδια στο κεφάλι και είναι ok με αυτό, άλλες γάτες θα γυρίσουν το σώμα τους, θα μας οδηγήσουν στη ράχη όπου τους αρέσει να τις χαϊδεύουν εκεί. Κάθε γάτα είναι διαφορετική και πρέπει να προσέχουμε πού μας οδηγεί και πού της αρέσει να τη χαϊδεύουμε. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι να το πετύχουμε αυτό, όπως για παράδειγμα όταν καθίσουμε σε ένα σημείο και έρθει η γάτα και τριφτεί στα πόδια μας, αυτό είναι ένα ok από τη γάτα, είναι συνένεση, σημαίνει ότι μπορούμε να προχωρήσουμε στο να παρουσιάσουμε το χέρι μας και να δούμε πού θέλει η γάτα να τη χαϊδέψουμε. Τώρα που τα πετύχαμε όλα αυτά, είμαστε έτοιμοι και μπορούμε να χαϊδέψουμε τη γάτα όποτε θέλουμε. Όχι, πρέπει να θυμόμαστε πάντα πως όπως μας δίνουν τη συνένεση, έτσι μπορούν να την πάρουν και πίσω. Προσέχουμε πάντα τη γλώσσα του σώματος. Αν μαζευτεί για παράδειγμα, αν φύγει, αν τα αυτιά πάνε πίσω. Όλα αυτά μας δείχνουν ότι εκείνη την ώρα δεν θέλει χάδια ή ότι έχει φουσκώσει σαν μπαλόνι που λέω πολύ συχνά και βρίσκεται σε υπερδιέγερση από τα πολλά χάδια. Αυτό συνήθως το παθαίνουν όταν χαϊδεύουμε κατά μήκος του σώματος της γάτας και βλέπουμε ότι αρχίζει η ουρά να κουνιέται. Όλα αυτά πρέπει να τα λαμβάνουμε υπόψη μας. Φυσικά μπορείτε να δείτε και το σχετικό βίντεο που έχω ανεβάσει με τη γλώσσα του σώματος της γάτας, όπου εκεί αναλύω λίγο περισσότερο κάποια βασικά στοιχεία που πρέπει να προσέχουμε. Αυτές είναι οι βασικές κινήσεις που μπορούμε να κάνουμε έτσι ώστε να έχουμε περισσότερες πιθανότητες να μας συμπαθήσει μια γάτα και να δημιουργήσουμε μια φιλία. Και αν μια γάτα τελικά δεν μας συμπαθεί, δεν πειράζει. Είναι ακριβώς όπως και στις ανθρώπινες σχέσεις, δεν μπορούμε να υποχρεώσουμε κανέναν να μας συμπαθήσει με το ζόρι, αλλά συνήθως αυτά είναι τα βασικά στοιχεία που ζητάνε οι γάτες από εμάς, να είμαστε ενήμεροι για τη συνένεση, να είμαστε ενήμεροι για τη χειραψία των 3 σταδίων. Οπότε βγείτε εκεί έξω με αυτές τις γνώσεις και ελπίζω να δημιουργήσετε πολλές φιλίες με πολλές γατούλες. Εμείς φυσικά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Πολλά φιλιά! Bye!